Ο πρόεδρος του ΞΕ, του Ξενοδοχειακού Επιτελείου Ελλάδος, είναι ο Αλέξανδρος Αθηνικός. Ο Αλέξανδρος Αθηνικός είναι ο δικός μας Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος, ο οποίος είναι από Κιλίνο, τον οποίο προχτές βρεθήκαμε, μου είπε να πεις στους συναδέλφους στο νησί ότι ό,τι θέλουν, εμείς είμαστε εδώ και ό,τι μπορώ να σας βοηθήσω με όλη μου τη χαρά. Μας έστειλε το ΞΕ δύο πράγματα. Μας έστειλε το ΞΕ δύο πράγματα. Το ένα πράγμα ήταν ένα σε όλους τότε, γιατί έτσι μου είπε ο άνθρωπος ο οποίος είναι μέσα. Μας έστειλε ένα link, το οποίο επειδή ακριβώς ο Αλέξανδρος συμμετέχει στο ΣΑΣ, που είναι το Συμβούλιο Σύνδεσης Ακτοπλοϊκών Συμμετοχών, και κατεβαίνει για να κάνει προτάσεις για το νησί, λέει, έχει ένα link και σε όποιον δεν έχει έρθει, να του το πει και να το δώσει απευθεία για να το ξαναστείλουν για να συμπληρώσουν ένα ερωτηματολόγιο. Είναι 3 λεπτά δουλειά. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό, γιατί αυτός λαμβάνει δεδομένα, τα μαζεύει και τα καταθέτει στο ΣΑΣ. Είναι κρίμα τώρα που έχουμε μια τέτοια διαδικασία να μην τη χρησιμοποιήσουμε όσο γίνεται περισσότερο. Ο Βασιλικός είναι ένας άνθρωπος δικός μας. Μαζί με την Χριστιανά Καλογύρου, που καλώς κακώς έχει μία σχέση με το νησί, μαζί με δύο ανθρώπους, τους οποίους καλώς κακώς τους έχουμε φέρει, γιατί αυτός ο Μιχάλης ο Μιχαηλίδης από το νερό που σας έλεγα είναι επίσης στο ΣΑΣ μέσα, πρώτη φορά έχουμε δημιουργήσει ένα ψηλολόμπι μέσα στο βασικό κεντρικό κομμάτι αναφοράς των συγκοινωνιών της Ελλάδας. Ο Γιάννης ο Σιάκος προηγουμένως μου έλεγε ότι ένα από τα βασικά, το οποίο το ζήσαμε, το οποίο ζήσαμε όλοι, ένα από τα βασικά προβλήματα που έχουμε το νησί πίσω ήταν η Νέα. Είδατε ότι αυτή τη στιγμή καλώς κακώς γίνονται πράγματα, θέλουν βοήθεια, θέλουν σπρώξιμο και δεν θέλει ψυχασμό. Ότι είναι όλα καλά και τα αφήσαμε να τρέξει. Ένα χαρτί και εγώ τελείωσα με αυτό. Ένα χαρτί το οποίο μου ήρθε από την Άμπια σήμερα. Η Άμπια ετοιμάζεται να κάνει μια πρόταση τροποποίηση δρομολογίου του Express Pegasus και ζήτησε να το περάσουμε, ζήτησε να το κάνουμε εμείς εδώ και να το ψηφίσουμε αν το δεχόμαστε ή όχι. Η πρόταση τροποποίηση δρομολογίου, εγώ γενικώ έχω την άποψη ότι το δρομολόγιο του Express Pegasus θέλει γενικώ αλλαγή. Αλλά διότι δεν είναι δυνατόν να έρθουν 4 ώρα το πρωί. Το ένα το δρομολόγιο. Το ένα το δρομολόγιο να το πει 4 το πρωί. Όχι. Α, μία, δύο, τρει ώρα έχει. Μία, δύο, τρει ώρα. Δεν έχει το πρωί. Το Παρασκευή και το 12 η ώρα. Τώρα είναι μόνο για το πρωί και δεν ξέρω. Δεν έχει ώρα. Δεν ξέρω τώρα, αλλά είναι ακόμα σε συζήτηση. Ο Δημήτρης ο Εμίλης μας το φίλε και λέει το δρομολόγιο της Κυριακής αναχωρεί από Κιλίνο σε 9 με ώρα άρχισης στο λιμάνι της Καβάλας 9.30, 9 το πρωί. Αναχώρησε από την Καβάλα για Κιλίνο στις 4 με ώρα άρχισης 8.30. Αναχώρησε την Κυριακή το βράδυ στις 10.30 για Άγιος Φράδυ και Λαύριο. Και μας έχει εδώ και το δρομολόγιο, που ισχύει 17. Αυτό εδώ είναι κάτι το οποίο θα ήθελα, επειδή θα πρέπει να το, αν συμφωνούμε, θα πρέπει να το περάσουμε, να το ψηφίσουμε. Ναι, εκεί είμαστε. Δεν ξέρω αυτό το δρομολόγιο, να ξέρω. Για δρομολόγιο είναι το δρομολόγιο. Αυτό είναι το δρομολόγιο το οποίο πήγε πέρυσι. Τώρα πάμε να κοιτάξουμε. Όχι, δεν πρέπει πια να την περίοδο, να αρχίσει η περίοδο, όσο που για τον χειμώνα. Αυτό εδώ είναι το 17. Άκουσε να το. Όχι, κατάλαβα τι λέτε. Το καλοκαίρι είναι το δρομολόγιο τη ΕΝΕΛ και τη Αλληνή τη. Δεν είναι σίγουρη. Ναι, ήταν προβληματικό. Αυτό λέει. Με την έννοια ότι 4 μέρες την εβδομάδα δηλαδή που έχει το δρομολόγιο, 6 μέρες την εβδομάδα, 4 και 4, 8 μέρες την εβδομάδα, 8 μέρες τα ξενοδοχεία μένουν κενά την ημέρα. Αυτό είναι αποδεδειγμένο. Γιατί όταν ξέρετε 4 ώρα σημαίνει ότι ο άλλο, γιατί όταν σε ξέρω 120 ευρώ για εμά, του άλλου τα έχω για 50, αυτό είναι δεδομένο, όχι φυλακή. 2 μέρες του ξενοδοχείου είναι κενό. Όταν δουλεύει 45 μέρες. Ε, αυτό λέει. Τις αφαιρίες αυτό πρέπει να κοιτάξουμε. Τις αφαιρίες τους 8 μέρες ή 10 μέρες είναι σοβαρό πρόβλημα. Γιατί να σου πω κάτι, ξέρεις κάτι, δεν το μεταβάλλει ο άλλος και θα κάτσει μια μέρα διαφορετικά. Αυτά είχατε με όλοι. Το ίδιο σίγουρο. Πρέπει να κοιτάξουμε. Συμφωνώ μαζί σου, τα ίδια. Άρα λοιπόν συμφωνούμε να το κάνουμε αυτό, να το προχωρήσουμε σαν πρόταση για την τροποποίηση. Να το ζητήσουμε. Και βλέπω, αυτό θα πάει επίσης στο ΣΑΣ. Για τους άλλους οι οποίοι έχουν τα δωμάτια να είναι. Όλοι το ίδιο λένε. Για εμάς αν έχουν τα δωμάτια να είναι. Αυτό είναι πρόβλημα και μπορείς να δεις και στο κουμπίτο την τύξη μέρες. Νικό. Έξυπνουσε δωμάτια άδεια. Νικό. Δεν υπάρχει κανένα δεδομένο. Ίσα ίσα που στα ενδιαφέρουν τα δωμάτια ακόμα. Λέω μήπως εκεί είναι που είναι το
κάνουμε το τίμημα, μήπως δεν κάνουμε δεν υπάρχει. Σε εμάς δεν υπάρχει χαμηλό για αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο ισχύει για όλοι.